Μάλιστα, καλή ημέρα. Σας ευχαριστούμε θερμά που έτσι, είναι δύσκολη ώρα. Προφανώς εσείς εργάζεστε 2 ώρες για να είστε σε δυνατότητα να μιλήσετε. Βοηθήστε μας λίγο. Παράδειγμα, ο Αντώνης, που είναι και φανατικός φίλος και ακροατής σας, λέει: επειδή το παιχνίδι με την Τρόικα και τη λήψη των νέων μέτρων έχει χοντρίνει επικίνδυνα, αφού πλέον αγγίζει τον κορμό της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή, τι κατοικία θα έλεγες, τι θα έλεγες να κάνεις μια κουβέντα με την κυρία Παναρίτη και για αυτό, για τους πολιτικούς λεονταρισμούς των πολιτικών, για παράδειγμα, σχετικά με το θέμα της επαναδιαπραγμάτευσης της Μέρκελ, που το τελείωσε μέσα σε 3 λεπτά ο Αντώνης Σαμαράς. Ο πολύς καυγάς για το τίποτα δηλαδή. Αλλά θέλω και να με βάλετε λίγο και στην πραγματικότητα. Πάνε 75 βουλευτές στον Γιάννη Στουρνάρα. Μαστιγώνουν τη θάλασσα, πιστεύω. Οι ίδιοι επιμένουν ότι κάτι θα αλλάξει ο Γιάννης Στουρνάρας, απάντηση δεν παίρνει. Έκανε ραντεβού ο Αντώνης Σαμαράς, απάντηση δεν πήρε. Η Τρόικα επιμένει ότι εγώ δεν επιστρέφω πίσω επίσημα, μείνει το κλιμάκιό μου και εργάζεται, αν δεν μου κλείσετε βασικά ζητήματα. Πόσο πραγματικά μπορούμε να βάλουμε στη θέση της την Τρόικα, κυρία Παναρίτη? Κοιτάξτε, υπάρχει μια πραγματικότητα την οποία πρέπει κάπως να εξηγηθεί στους διαφόρους, τέλος πάντων, και αυτό είναι ότι η Ελλάδα, οι Έλληνες δεν έχουν αυτού του είδους την περιουσία επειδή θελήσαν, ας πούμε, να αγοράσουν χωράφια ή ακίνητη περιουσία εχθές ως αποτέλεσμα, τέλος πάντων, μιας προοπτικής επενδυτικής. Οι Έλληνες έχουν περιουσία ακίνητη επειδή τόσα χρόνια και ιδιαίτερα με τον πόλεμο η Ελλάδα μαστιγωνόταν συνέχεια με πληθωρισμό και ήταν ο μοναδικός τρόπος για τον οποίο ο απλός Έλληνας πολίτης μπορούσε να αποθηκεύσει, να βάλει κάπου στην πάντα τα λεφτά του με μια σχετική ασφάλεια. Δεν τα βάζανε πολύ εύκολα τα λεφτά του σε μια τράπεζα και κυρίως μέχρι το 2000 αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ σύνηθες. Εν τω μεταξύ, πάρα πολλοί από εμάς είμαστε αυτή τη στιγμή κάτοχοι ακίνητου περιουσίας, γιατί πολλοί από εμάς την έχουμε λάβει από παππούδες και γιαγιάδες ή από κυρίες γονείς. Γονικές παρουσίες και διάφορα τέτοια, τα οποία βέβαια έχουν προέλθει από πάλι από την ίδια τακτική που μόλις σας εξήγησα. Είναι πάρα πολύ απλό λοιπόν να εξηγήσουμε στους απλούς της Τρόικας ότι αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο κάνουμε είναι να τιμωρούμε τον απλό μεσαίο Έλληνα, ο οποίος ήταν νοικοκύρης και ο οποίος το μόνο που έκανε ήταν να κρατάει τα λεφτά του σε μια άκρη. Σε μια σωστή άκρη, αν θέλετε. Τώρα τι συμβαίνει? Δεν έχουμε, θεωρώ εγώ, τη δυνατότητα να το εξηγήσουμε ή δεν το εξηγήσαμε σωστά ή τέλος πάντων βρισκόμαστε στις εμπειράδες πέτρες. Γιατί δεν έχουμε κάνει τις σωστές δομικές και διαφορετικές αλλαγές. Το κτηματολόγιο μας δεν λειτουργεί με τον τρόπο που θα έπρεπε να λειτουργεί. Δεν έχουμε ένα περιουσιολόγιο. Δεν έχουμε μία λίστα μητρολόγια για την ακίνητη περιουσία που μπορεί να μας βοηθήσει να έχουμε σωστές ακίνητες αξίες. Με λίγα λόγια, και συγγνώμη που σας διακόπτω. Και αυξήσουμε την αξία του ακίνητου. Με λίγα λόγια, συγγνώμη που σας διακόπτω, γιατί θα πρέπει να συντομεύσω το χρόνο, γιατί έχουμε δελτίο ειδήσεων. Πάμε για άλλη μια φορά χωρίς όπλα σε μια διαπραγμάτευση, φανερά δύναμη, φανερά εξασθενημένη και χωρίς κανένα πιστικό επιχείρημα για να διεκδικήσουμε, για να προστατεύσουμε πλέον πράγματα που αφορούν τα περιουσιακά στοιχεία ενός λαού ολόκληρου. Αυτό μου λέτε? Θα έλεγα ότι δεν έχουμε δουλέψει πολύ στις δομικές αλλαγές, ούτως ώστε να μπορέσουμε να τους δώσουμε ένα αντίβαρο. Δώστε μου κάτι άλλο. Ναι, επιβεβαιώστε μου κάτι άλλο. Λέω ότι στις 5 Νοεμβρίου επίσημα η Τρόικα θα περάσει από μια ιερά εξέταση, αν θέλετε, από μια έρευνα από την αρμόδια Επιτροπή Οικονομικών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, προκειμένου να διαπιστωθούν οι αστοχίες και τα λάθη της στο πρόγραμμα διάσωσης της Ελλάδας, της Κύπρου, της Πορτογαλίας και της Ιρλανδίας. Μάλιστα λένε ότι έτσι θα αποκτήσει και ένα κοινοβουλευτικό ελεκτή η Τρόικα, θα έχει δηλαδή ένα δικαστή. Πιθανότατα να είναι και ότι πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και μέλος του Προεδρείου του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, ο Ότμαρ Κάρας. Γίνεται αυτή η διαδικασία, υπάρχει, υφίσταται τέτοια διαδικασία? Εσείς ήσασταν μέλος 10 χρόνια στην Παγκόσμια Τράπεζα. Έχετε βιώσει τέτοια διαδικασία που απολογείστε για τις επιλογές σας, σωστές ή λάθος? Ποτέ δεν έχει γίνει αυτό στη δικιά μου την εμπειρία. Και νομίζω ότι είναι λίγο, τι να πω, δεν νομίζω ότι έχει την ικανότητα αυτό το όργανο να μπορέσει να κάνει μια τέτοιου είδους. Δηλαδή θα συγκινηθεί η Τρόικα, οι άνθρωποι της Τρόικα θα κάτσουν και θα πούνε ναι, κάναμε λάθος, πείτε μας εσείς αρμόδια επιτροπή τι πρέπει να κάνω για να προσαρμοστώ? Φοβάμαι κύριε Χαριτάτο ότι μπορεί όλο αυτό να είναι ένα απλό
ένα απλό επικοινωνιακό παιχνίδι, ούτως ώστε να υπάρξει άλλο ένα βούλευμα ότι τελικά ό,τι έχει γίνει σωστά. Κυρία Παναρίτη, θερμά σας ευχαριστώ για τη διαδικασία που μπήκατε και στον κόπο να απαντήσετε στους φίλους ακροατές και στα ερωτήματά μας. Σας περιμένουμε να έρθετε στην Ελλάδα. Ο Γιώργος Ψάλτης, ο εξαίρετος συνάδελφος, θέλει να σας φιλοξενήσει στην τρίωρη εκπομπή του, 5 με 8, μέσα στην εβδομάδα, όταν καλώς έρθετε. Θέλει να σας υποβάλει ερωτήματα και φίλων ακροατών.